Από το Twitter, η Ειρήνη Κωστάκη. Σας ρωτάει, Πρόεδρε, ο ιδρυτής του Facebook είναι μικρότερός μου και επιτυχημένος. Αλλά είμαι σίγουρη ότι στην Ελλάδα δεν θα είχε κάνει τίποτα. Ψέμα ή αλήθεια? Ίσως υπάρχουν και κάποιες αλήθειες, αλλά και κάπου δεν είναι και η αλήθεια αυτή. Με ποια έννοια? Ότι θεωρώ, το έλεγα και προηγουμένως, έχουμε ένα σπάνιο ανθρώπινο δυναμικό στη χώρα μας. Όπως τόνισα και πριν, αυτή η γενιά είναι η πιο εκπαιδευμένη γενιά που έχει περάσει από την νεότερη, τη σύγχρονη Ελλάδα. Έχει δυνατότητες, το βλέπουμε. Εγώ κάνω κάθε προσπάθεια να συναντώ νέους ανθρώπους που καινοτομούν, που βραβεύονται, που παίρνουν πρωτοβουλίες. Είχα δει πριν από λίγους μήνες 2 παιδιά που βραβεύτηκαν στο Harvard για το λογισμικό τους. Άλλα παιδιά που βραβεύτηκαν από τη Microsoft για μια καινοτομία γύρω από τα μουσεία, για την περιήγηση στους μουσιακούς χώρους και στα αρχαία μας μνημεία. Βλέπω νέους που καινοτομούν στην αισθητική, στην αρχιτεκτονική, φέρνοντας την ελληνική παράδοση, αλλά και δημιουργώντας και πράσινα κτίρια που είναι ενεργειακά πολύ πιο φιλικά προς το περιβάλλον. Χρησιμοποιούν δηλαδή πολύ μικρή ενέργεια ή και καθόλου μηδενικό αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακος. Βλέπω ανθρώπους που ασχολούνται με την πράσινη ανάπτυξη και την ενεργειακή πολιτική, με τα φωτοβολταϊκά, με τις ανεμογεννήτριες. Υπάρχουν λοιπόν όλες αυτές οι δυνατότητες, όπως και βεβαίως θα έλεγα και οι πρωτοβουλίες όπως είναι νομίζω λέγεται Open Coffee και Open Tourism και η e-coffee, e-tourism, νομίζω αυτές είναι οι ορολογίες. Κάποιες κολεκτίβες, πρωτοβουλίες νέων όπως Ατενίστας που είναι για την Αθήνα. Αυτά δείχνουν τη δυναμική που υπάρχει, τη δυναμικότητα των νέων ανθρώπων. Αυτό όμως το οποίο... Άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε κι εμείς και έχουμε εν δυνάμει τουλάχιστον πάρα πολλούς σαν τον Zuckerberg, πώς έτσι δεν λέγεται, ο του Facebook. Δεν έχω δει την ταινία, αλλά έχω ακούσει. Όμως υπάρχουν πολλά εμπόδια. Αυτή είναι η αλήθεια. Και υπάρχει και μια νοοτροπία. Την είπες και εσύ πριν, Γιώργο, υπάρχει η νοοτροπία του πάω στο δημόσιο, δεν υπάρχει η νοοτροπία του δοκιμάζω, παίρνω πρωτοβουλία, αλλά και μπροστά στην πρωτοβουλία υπάρχουν πάρα πολλά κλειστά κυκλώματα που θέλουν, είτε είναι η γραφειοκρατία, είτε είναι πολλές φορές και η ίδια η διαφθορά, που πολλές φορές δεν επιτρέπουν αυτή τη δημιουργικότητα και πρωτοβουλία να ανθίσει. Εμείς λοιπόν, από τη δικιά μας μεριά, αυτό που μπορούμε να δεσμευτούμε να κάνουμε είναι μαζί σας και μακάρι ακριβώς τέτοιες συναντήσεις να τις κάνουμε και τακτικά, να βλέπουμε πού είναι τα εμπόδια για να άρουμε τα εμπόδια, για να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο πολύ πιο απελευθερωμένο, πολύ πιο ελεύθερο για την πρωτοβουλία σας, για την δραστηριότητά σας, για την φαντασία σας και για μια περισσότερη σίγουρη πορεία δικιά σας. Να ξέρετε ότι προγραμματίζοντας, φτιάχνοντας ένα σχέδιο, δεν θα βρείτε μπροστά σας κάποιο αναπάντεχο εμπόδιο λόγω του ότι το κράτος αντί να σας βοηθά, σας δημιουργεί προβλήματα. Άρα λοιπόν υπάρχει βεβαίως η αλήθεια ότι στην Ελλάδα η δημιουργικότητα δεν έχει επιβραβευθεί όσο θα έπρεπε και εμποδίζεται, αλλά υπάρχει και από την άλλη μεριά μια άλλη αλήθεια ότι έχουμε τεράστιες δυνατότητες και αυτές πρέπει να τις απελευθερώσουμε.